πραγματικά. Γιατί ένα τσιπάνος από την Ελλάδα εδώ πέρα. Μετανάστης, ξέρεις. Δεν ήξερε τίποτα άλλο, μόνο από κατσίκια. Και κάτι φίλοι του για αυτά, λέει, τι να το κάνουμε, λέει, του Γιάννη, λέει, να του πάρουμε μια φάρμα με κατσίκια για να βγάζει το μεροκάματο. Του πήραν μια φάρμα, είχαν και ένα τράγο εκεί πέρα για να κάνει παραγωγή, ξέρεις, κατσίκια. Αλλά ο τράγος δεν έκανε τίποτα που λες και οι business πηγαίνανε very slow. Λοιπόν, φωνάζουν ένα κτηνίατρο, πηγαίνει ο κτηνίατρος, βλέπει τον τράγο, του λέει, δεν είναι τίποτα. Του τραβάει 2-3 τρίχες από το κεφάλι. Άρχισε ο τράγος με τη μία κατσίκα, με την άλλη κατσίκα, πολλή παραγωγή, κατσίκια, γέμισε ο τόπος. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, μετά από μερικά χρόνια, ο Βλάχος κατέβηκε στην πολιτεία και πάει να δει το γιατρό που έκανε αυτό. Λοιπόν, πάει, τον βλέπει εκεί πέρα, γεια σου γιατρέ, τι κάνεις, του λέει για αυτά. Δεν σε θυμάμαι, λέει για αυτά. Δεν με θυμάσαι, λέει, εμένα, λέει, που αυτό. Που είχες έρθει απάνω στη φάρμα, λέει, και είχα τον τράγο και τράβηξε τις τρίχες από το αυτό και μετά ο τράγος. Ναι, ρε παιδάκι μου, λέει, από το. Ναι, εντάξει, τώρα κάτι θυμάμαι, λέει, αλλά τότε, λέει, τα μαλλιά σου ήταν γεμάτο, λέει, το κεφάλι σου, ενώ τώρα δεν έχεις τίποτα. Αχ, λέει, από τότε που έδωσε στη συνταγή, λέει, για τον τράγο, η γυναίκα μου κάθε βράδυ, λέει, τραβάει 2 τρίχες από το κεφάλι.